Άρα ανεβάζουμε τα έσοδα. Αντί για τα 7.000, ανεβαίνουμε και μπορεί να έχουμε 8.000 έσοδα. Όταν χρησιμοποιούμε την ανεμογεννήτρια αυτή τη στιγμή, στην νόμιμη μορφή τη, την ΔΕΗ λέει δεκαράκι φωτοβολταϊκό συστέγη. Βάζουμε και μια ανεμογεννήτρια με backup στο χώρο, μια μέση κατάσταση σπιτιού, έχει 1.500 το χρόνο τουλάχιστον ρεύμα. Άρα έχουμε 8 και 1,5, 9,5. Όταν οι άλλες δίνουν 7 μέχρι τα 9,5, αν θα δείτε έγινε ένα ποσοστό 40% διαφορά. Είναι τεράστιο ποσοστό. Και αν το πολλαπλασιάσουμε στην 25 ετία, θα δούμε τεράστια έσοδα. Μπορεί να είναι κάτι χιλιάδες ευρώ. Από την άλλη, όταν μπαίνοντας σε εφαρμογή ο νόμος αυτός που σας είπα νωρίτερα, ο 3851, αυτόματα αυτή είναι η μοναδική στην Ελλάδα που έχει δυνατότητες παραγωγής, που σημαίνει από δεκαράκι φωτοβολταϊκό και μπορώ να βάλω και ένα 10 αιωλικό και να είμαι νόμιμος. Και να μπαίνω σε ένα εισόδημα στο σπίτι και να έχω εξασφαλισμένο σταθερό εισόδημα κάνοντας την χρήση του υβριδικού. Ναι, παρακαλώ. Όταν βάλουμε και ανεμογεννήτρια την ίδια τιμή με τον φωτοβολταϊκό. Αυτή τη στιγμή είπαμε την ανεμογεννήτρια την έχουμε backup. Την κάνουμε χρήση για μας. Όταν θα ανοίξει αυτό το κομμάτι, δεν μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή να σας προεξοφλήσω τι γίνεται. Το αιωλικό αυτή τη στιγμή έχει 0,25. Οι πληροφορίες τις δικές μου λένε ότι θα πει αυτό το κομμάτι του υβριδικού θα έχει μια μικρή τιμή. Μπορεί να είναι 0,35, δηλαδή 0,55 και 0,25. Γιατί θα έχουν τεράστιες δυνατότητες παραγωγής. Πιθανολογώ και μπορεί να κάνουν μια τιμή. Το θέμα είναι ότι θα μπορούμε να το κάνουμε αυτό στο σπίτι και να το εφαρμόσουμε. Να τελειώσουμε λίγο την παρουσίαση, τελειώνουμε σε λίγο ακόμα για να πω ό,τι ρωτήσετε να σας απαντήσω. Βλέπουμε εκεί πως ξεκινήσαμε εδώ στην χρονολογία 1945. Φτάνουμε στο 2010 και δείχνουμε μια αύξηση του πληθυσμού στον πλανήτη και ταυτόχρονα 300 χιλιόμετρα την ώρα. Βασίζεται σε αυτή τη θεωρία. Τα λάπτοπ που έχετε υπολογιστές, τα 2 MB, βασίζονται σε αυτή τη θεωρία. Τι λέει αυτή η θεωρία? Ότι έχουμε τη δυνατότητα να μηδενίζουμε τις θερμικές απώλειες. Πώς όμως? Σε τεράστιους χώρους παλιά, με την ψήξη ηλίου. Αυτή τη στιγμή έχουν ανακαλυφθεί υλικά τα οποία λέγονται υπεραγώγημα υλικά δεύτερης γενιάς και είναι χημικά. Ενώ με την ψήξη ηλίου θέλαμε τους μείον 273 βαθμούς Κελσίου, ανακαλύφθηκε η κεραμική σπήρα και ο συνδυασμός της κεραμικής σπήρας με διάφορα οξύδια δημιουργεί ένα μαγνητισμό στο κύκλωμα και βοηθάει τα ηλεκτρόνια, γιατί η κρούση στις θερμικές απώλειες είναι κρούση ηλεκτρονίων. Μειώνουμε τις κρούσεις ηλεκτρονίων επειδή επεμβαίνει στο κύκλωμα και βάζει σε ένα σωστό δρόμο, ας πούμε, τα ηλεκτρόνια, είναι τα λεγόμενα Ζεύγη Κούπερ. Έχουμε ηλεκτρόνια, έχουμε ιόντα τα οποία ταλαντεύονται και όταν γίνεται αυτή η διαδρομή μες στο ρεύμα, εκεί είναι και οι κρούσεις και οι θερμικές απώλειες. Αν έχουμε μειωμένη ταλάντωση, προλαβαίνουν τα ηλεκτρόνια, περνάνε γρήγορα, έχουμε καλή κατεύθυνση, που σημαίνει καλή, επεμβαίνει στην ένταση του ρεύματος, όχι στην τάση. Και όταν επεμβαίνουμε στην ένταση του ρεύματος, είναι πολύ βασικό για τις βαριές βιομηχανίες το να μην έχουν φθορές μηχανημάτων. Ενώ αντίθετα με αυτά που βάζουμε στην πίστα που λέγαμε και νωρίτερα, όταν θα ρίξουμε την τάση, δεν σημαίνει ότι έχουμε και εξοικονόμηση επειδή βάλαμε τον πυροτήρα. Τα 100 έμπερ μπορεί να τα κάνουμε 80 ρίχνοντας την τάση. Αλλά πρέπει να βλέπουμε και την ένταση του ρεύματος ταυτόχρονα, έτσι. Να μην αλλάζει η ένταση. Αυτός ο μηχανισμός ο δικός δηλαδή μπορούμε να τον αναφέρουμε και να τον ονομάσουμε μια γεννήτρια συνθηκών συνεργασίας. Είναι στατική συσκευή. Το κουτί είναι μονωμένο και αντί να βγαίνουν τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα στον περιβάλλοντα χώρο, τα ρίχνουμε μέσα στο κύκλωμα. Όλοι μας, κάποτε ξέρω όταν λέγαμε ισχύ, γνωρίζαμε μόνο τους πληρωτές. Τι έργο ισχύει? Το εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, την παραγωγή τη μετράει σε καβέα. Είναι φαινομένη ισχύ, είναι ο συνδυασμός
ενεργή ισχύς και άεργος ισχύ. Η άεργος ισχύ χρειάζεται για να γίνεται η μεταφορά του ρεύματος στα καλώδια τα κεντρικά στο δίκτυο και να μπορεί να έρθει μέσα στο σπίτι μας. Αν δεν έχουμε καλή άργο ισχύ, αυτά λεγόμενα blackout παλιά γινόταν επειδή κάποια εργοστάσια είχαν πέσει στην ημίτουνα, ξαφνικά πέφταμε όλοι μαζί σε παραγωγή και έτσι γινόταν το blackout. Επεμβαίνει το μηχάνημα στην αντίσταση, όχι στην ειδική αντίσταση όμως. Γιατί κάποιοι έχουμε να κάνουμε εγκαταστάσεις σε μεγάλα εργοστάσια εδώ. Έχουμε κάνει τελευταία εγκατάσταση σε ένα εργοστάσιο με νερό ουσιαστικά γιατί είναι στο 15 χιλιόμετρο έξω από το έδεσα που στρώσα αυτό εδώ. Και το παρακολουθούν και ηλεκτρονικά, ειδικά από εδώ τώρα αν είχαν ένα αυτό, μπορούν να βγουν και να δουν πώς είναι το ρεύμα μέσα στο εργοστάσιο. Όταν λέγαμε ειδική αντίσταση, μου λέγανε κάποιος ψηφοφόρος, λέει, άμα αλλάξουμε την διαδρομή του καλωδίου, λέει, δεν έχουμε απόλυση. Συμφωνώ, αλλά το θέμα είναι σε έναν χώρο μέσα. Την αλλασσόμενου ρεύματος. Υπάρχουν διάφορα φαινόμενα. Πού μπορούμε να έχουμε απόλυση? Μπορούμε να έχουμε στο κεντρικό τον πίνακα. Εκεί που γίνεται επαφή των καλωδίων. Δεν πιάνουν φορτία, δεν σημαίνει ότι πρέπει να χαλαρώσει τελείως και να γίνει πρακτική χρώμα. Όταν κάτι δεν είναι σωστά σφιγμένο, ελεγμένο, αρχίζουμε σιγά σιγά να έχουμε κάποιες απώλειες, οι οποίες εκεί μπορεί να είναι από 1 μέχρι 3%. Να έχουμε απώλειες λόγω παλαιότητας καλωδίου σε ένα κτίριο, πάλι 1 με 3%. Να έχουμε απώλειες επειδή έχουμε ένα κεντρικό πίνακα και έναν υποπίνακα, να έχουμε δύο κοντινούς αγωγούς, δημιουργείται ένα διαφορετικό μαγνητικό πεδίο, το οποίο η απώλειες είναι της τάξης 4 με 10%. Επαγωγικά μοντέρ, που κάνουν την εκκίνησή τους, έχουν πάλι απώλειες. Τώρα δείχνουμε 4-5 φαινόμενα. Αν αρχίσουμε να έχουμε 1% στο ένα, 3 στο άλλο, 5 στο άλλο, έχουν τη δυνατότητα να φτάνουν και μέχρι και 30% απώλειες σε έναν χώρο. Άρα τι κάνει αυτό το μηχάνημα στην ουσία? Επεμβαίνει στη φαινομένη αντίσταση. Έτσι, ανάλογα με τα φαινόμενα που έχουμε μια διαφορετική μορφή αντίστασης. Λοιπόν, εδώ δείχνουμε έναν τρόπο το εσωτερικό του μηχανήματος, έτσι. Αυτό που σας έλεγα και νωρίτερα, ότι το μηχάνημα βασίζεται σε έναν συνδυασμό χημικών υλικών, με την κεραμική σπήρας και δημιουργεί ηλεκτρομαγνητικά κύματα, κύκλωμα και στην ουσία βοηθάει τα ηλεκτρόνια ώστε να έχουν καλή διαδρομή και να έχουν λιγότερη σύγκρουση. Σαν μηχάνημα είναι διαβαθμισμένο. Ξεκινάει από το μέγεθος της παλάμης, ανάλογα με την παροχή, αν έχουμε μονοφασικό ρεύμα στο σπίτι, αν έχουμε τριφασικό, παροχή 2-3 και φτάνει σε ένα μέγεθος συνδύζει γύρω στα 50 κιλά, 1500 kVA, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι αν έχουμε μια εγκατάσταση 8.000 kVA, δεν μπορούμε να την κάνουμε. Αν είμαστε σε μικρούς χώρους, μπαίνει ένα μηχάνημα, στο κεντρικό του πίνακα. Αν μεγαλώνουν οι χώροι, πάνω από 3 και 4 παροχή, θέλει λίγο πρόσεχμα εκεί. Πρέπει να μετρήσουμε τα φορτία, να δούμε τι φορτία υπάρχουν στον χώρο και τα τέλεια αποτελέσματα βγαίνουν όταν έχουμε ένα ποσοστό 70% επαγωγικά φορτία στον χώρο, αρκεί να μην περνάνε τα φορτικά το 50%. Αυτό σπανίζει λίγο φυσικά. Αυτοί οι χώροι που να περνάνε τα φορτικά 50% σπανίζουν, είναι πολύ λίγο. Όταν έχουμε 70% επαγωγικά έχουν τεράστια αποτελέσματα. Για τη μείωση της ενέργειας παίζουν ρόλο πολλοί παράγοντες και να μην μπορείς να το αποδείξεις. Για να μπεις σε αυτή τη διαδικασία και να είσαι στο απόλυτο, πρέπει να κάτσεις ανατομία, ένα μηχάνημα με καταγραφικά, να βλέπεις θερμοκρασίες του περιβάλλοντα χώρου, γιατί οι θερμοκρασίες παίρνουν πολύ σοβαρό θέμα. Κάποιοι οποίοι τις αγνοούν, ακόμη και μεγάλοι μηχανολόγοι, δεν τις συμπεριλαμβάνουν σοβαρά. Λοιπόν, την εύκολη τοποθέτηση γίνεται παράλληλη σύνδεση. Στην ουσία το μηχάνημα, το ρεύμα δεν περνάει
αλλά και σαν μηχάνημα δεν καταναλώνει. Έχει μια πολύ μικρή ηλεκτρική περιδιέγηση το μηχάνημα και κεντρικό διακόπτης πριν να αφήσει το ρεύμα να πάει οπουδήποτε και εκεί πετυχαίνουμε στο να έχουμε καλή ένταση του ρεύματος στο υπόλοιπο κομμάτι του χώρου μας. Εδώ ένα παραπλήσιο με μια μεγάλη μηχανική εγκατάσταση, είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα. Να μετράμε τα φορτία σε κάθε χώρο, πρέπει να δούμε αν έχουμε 10 υποπίνακες, αν οι 7 έχουν βασικά φορτία, δεν θα πάμε σε ένα φωτισμό γραφείο αν είμαστε σε ένα εργοστάσιο, τον αφήνουμε από τον υποπίνακα, υποστηρίζεται από το ιδρυτικό τον πίνακα. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό το σπάσιμο, χωρίς να επηρεάζει το κόστος της κατασκευής, είναι αυτό που σας είπα και νωρίτερα, ότι όταν έχουμε 10 πίνακες σε έναν χώρο, έχουμε αρχή και τέλος του κυκλώματος. Από πίνακα σε υποπίνακα όμως έχουμε διάφορα μαγνητικά πεδία, τα οποία δεν είναι τα ίδια. Δηλαδή, αν βάζαμε ένα μηχάνημα στο κεντρικό, το πίνακα, και είχαμε μια δυνατότητα να φέρουμε ένα 15% μείωση, με αυτόν τον τρόπο επιτυχάνουμε συν 3% ακόμα ή συν 2% ακόμα. Αυτό δεν επηρεάζει το κόστος της εγκατάστασης και θέλουμε τέλεια αποτελέσματα. Ορίζουμε για να γλιτώσουμε αυτό που δημιουργείται τα μαγνητικά πεδία από τους διάφορους πίνακες. Σαν μηχάνημα έκδοση πιστοποίηση που χρειάζεται, ροής, ηλεκτρομαγνητικής συμβατότητας, πυκνάς και υλά για κάποιους που φορεύουν να τι σημαίνει αυτό. Η έμψη είναι αντίστοιχη αεροπορία, είναι δικιά μας εδώ, πολιτική αεροπορία. Πυκνάς και υλά, πυκνάς είναι φορέας της Κίνας και διεθνής φορέας που πιστοποιεί, υπάρχουν πιστοποιήσεις αν κάποιος θέλει να τις δει, έχει ανεπιστοποίηση του 17,5%. Όλοι γνωρίζουμε όμως ότι τα πειράματα όταν γίνονται ακόμα και από οποιοδήποτε φορέα κατά ένα χρονικό διάστημα. Ημερών, μηνών. Και πρέπει να γίνονται υπό συνθήκες σταθερής θερμοκρασίας, 25 βαθμών δωματίου. Εμείς όταν το περνάμε, ήταν κάτι που αντιμετώπισαν όταν το ξεκίνησαμε στην ελληνική αγορά. Για να διασφαλίσουμε, προτείνουμε αφενός το δίνουμε με γραπτό συμβόλαιο, όταν έχουμε σταθερά φορτία σε ένα χώρο, έτσι η μείωση την ελάχιστη του 10% με γραμμένο συμβόλαιο σε κύκλο του 10 για να μπορούμε να πιάσουμε και όλες τις θερμοκρασίες του κύκλου χρόνου. Δεν θα το πάρουμε σήμερα να το δείξουμε στο τυπικά, βγάλαμε 20%, ναι, αλλά αύριο τι θα πει. Οι κυρίες και τα εργοστάσια τα μεγάλα είναι τεράστιες επενδύσεις που κάνουν, είναι κάτι χιλιάδων ευρώ. Και έτσι ο τρόπος που μπορούσαμε να τους καλύψουμε σαν καλύτερο αποτέλεσμα ήταν αυτός. Η απόλυση γίνεται γρήγορα. Εμείς δίνουμε maximum τα 3 χρόνια. Δηλαδή, καλύπτουμε ακόμα και καλοκαιρινές εγκαταστάσεις. Τώρα, αν έχουμε σε αυτές που δουλεύουμε 4 μήνες το χρόνο, δεν μπορούμε να κάνουμε και απόλυση μήνες το χρόνο. Είναι λογικό αυτό, έτσι. Μια μορφή πελατών και συμπλήρωση που έχουμε εγκαταστήσει. Προχθές είχα παραδώσει 3 μελέτες στα Γιάννα. Είναι μια στο εργοστάσιο του Ζαγόρι, το Δίκος και στα πρωτόφωνα του Νιτσιάκος. Έχουν περάσει τις εγκαταστάσεις και οι επιχειρήσεις και οι 3, σύμφωνα με τα ρεύματα που είδαμε τον προηγούμενο χρόνο, με τη μήνυμη εξοικονόμηση έχουν δυνατότητα απόλυτης στους 14 μήνες. Είναι πολύ σοβαρό. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή εξέλιξη. Δηλαδή, όλες οι επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να φέρουν κόσμο, έχει μελετή πελατεία, και θα απολύσουν κόσμο και θα κατεβάσουν τα ενεργειακά τους κόστη. Δεν μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο. Είναι ένα θέμα το οποίο θα οδηγήσει αναγκαστικά όλες τις επιχειρήσεις αυτή τη μορφή της εξοικονόμησης. Αριστερά είναι το εργοστάσιο που φαίνεται σε αυτό που σας έλεγα νωρίτερα, έχει 400 καβέα εγκατάσταση, είναι 6 μήνες και στο αριστείο προς την εταιρεία. Δεξιά, δεν φαίνεται και καθαρά αυτό, είναι η βιομηχανία Βασιλείου που είναι στην Κύπρο, είναι σε συγκεκριμένα φορτία εδώ πάνω, είναι σε αντλίες, δύσκολα φορτία και δείχνει μια εξοικονόμηση τάξης του 12%.